Δυνατότητες ακόμα που έχουμε μέσα στην εφαρμογή μας είναι να δούμε το μέγεθος από το προϊόν. Το μέγεθος το μετράμε, τους 50 πόντους που μετράμε συνήθως είναι από μασχάλη σε μασχάλη και οι 69 πόντοι είναι από την άκρη της μπλούζας μέχρι το τέλος της μπλούζας. Ακόμα έχουμε τη δυνατότητα να αλλάξουμε και το χρώμα του προϊόντος. Τα χρώματα που είναι διαθέσιμο κάποιο προϊόν τα βλέπουμε όλα επάνω. Μπορούμε να αλλάξουμε το χρώμα. Εδώ πέρα κάτω δεξιά βλέπουμε το σημείο που βάζουμε τα μεγέθη που θέλουμε. Εάν αυτή τη στιγμή δεν θέλουμε να κάνουμε την αγορά μας, μπορούμε να κάνουμε αποθήκευση του σχεδίου και να μας το κρατήσει οποιαδήποτε άλλη στιγμή μπούμε μέσα στην εφαρμογή, θα μπορέσουμε να κάνουμε την παραγγελία μας. Κάτω μας λέει την τιμή του τεμαχίου όπως έχει προσαρμοστεί αυτή τη στιγμή με τη στάμπα μπροστά που έχουμε βάλει και με το κείμενο πίσω. Και συνολική τιμή μας δείχνει για το ένα προϊόν. Εάν σε περίπτωση είχαμε τα δύο προϊόντα, αυτόματα μας βγάζει την τελική τιμή. Μην ξεχνάτε βέβαια ότι σε αυτή την τιμή θα προσθεθεί αργότερα, προχωρώντας το καλάθι, και τα έξοδα αποστολής. Τα έξοδα αποστολής είναι από 2,5 μέχρι 5,5 ευρώ αναλόγως με τον τρόπο που θέλετε να κάνετε την πληρωμή σας. Ευχαριστώ πολύ. Καλή σχεδίαση.